καινούργιο. Ποιο? Επήρε λέει, εγάμνεν ο Γιωρίκα στην Καρίνα. Φτάιατε και κάτι κόλπα, να έτσι, να έτσι. Πάνω από φτακιάν, σκόνο ποδάδα από κάτω. Όπως φτάει να φάσει ένα έτσι αεροπλανικό, κάπου. Όπως φτάει έτσι, φάσει ένα αεροπλανικό, εκείνη πάει ένα έτσι απάνω το ένα, το ποδάρα, ποδάρα, άλλο απά στον πάγκο και σε αυτό, ο άλλος πακρίσει και τα πάει τα αυτά. Κράξ, ακού την ψελία του τάγκ. Σε ακού την ψελία του κάταγμα. Τώρα φτάνει τώρα. Παίρνα το και πάει στην Αμερική, λέει ο γιατρός και είδε. Πρέπει να φτάσει μεταμόσχευση. Βάλα τον που λες, βάλα το χειρουργείο, βάλα τον ένα μαύρο ψωλίνο. Πετυχημένη η εγχείρηση, θα δοκιμάζω τώρα. Βάλω τον εκεί σε ένα δωμάτιο, πατ μαύρο, σπατ, πούντο, κάτι κινέζες, παρτούζα, ζωνάδες, όλοι μαζί. Ο Γιωρίκα στο μάτι του, που λες, συγχαρητήρια τον γιατρό, λέω, και πόσα παράδες θέλεις. Φέρτε στην Ελλάδα, χαρέσει σημέλα, την πελιάς και γαμεί τη σημέλα. Εν των 2-3 μήνες και γαμεί τη σημέλα. Έρθει η σημέλα και του φέρει έτσι, φέρει. Χαϊδεύεται την ευθεία του εκείνους φεύγουν. Από κάποτε θα έρθει ο γιατρός στην Ελλάδα. Πήρε τον τηλέφωνο. Γιατρέ να βρεθούμε με ψηφίκες με καλά. Πάνε βρίουν τα αμπουλές. Η καημέντσα η σημέλα κάθεται στο γιατρό και λέει τον σε παρακαλώ. Κάθε τον είσαι 6 μήνας να γαμεί και ξέρονται. Το έπαθε και εκεί θέλει. Πάει και ο γιατρό Παύλο. Λέει καλά ρε. Εσύ ήρθες στην Αμερική, εγάμισες στην Αμερική, αν όλοι μαύρα, άσπρα, κίτρινα. Όλα είναι οι τσέτσες και φύγεις στη σημέλα 6 μήνας, αγάμετες. Πας καλά ρε γιατρέ, είσαι θεός. Λέει γιατί, είμαι ξένο ψωλή, αγαμώ την καρύμλη.